Εδώ για ακόμα μια φορά βλέπετε τα γνωστά θέματα του Γιώργου. Είπαμε να ξεκινήσουμε. Δεν δουλεύει λέει η κάμερα. Δεν δουλεύει το παπάρι μου. Εντάξει. Έλα ρε, πήρε ρε. 1-2. Πω. Λοιπόν, ξεκινάμε για μια εκδρομή τώρα με τον Παύλο. Εγώ είμαι ο Παύλος. Για ένα μέρος που λέγεται Πόρτο Γερμένο, δηλαδή το Γερμένο λιμάνι. Αλλά να σχολείς έχω πίστας. Θα σε πήγαινα στο Πόρτο Γερμενό και θα μπαίναμε από εδώ στην Αττική. Δεν ξέρω καν που είναι το. Δεν πάμε στο Πόρτο Γερμενό μετά από όλα. Εγώ για Πόρτο Γερμενό ξύπνησα σήμερα, δεν ξέρω τώρα εσύ τι. Καλημέρα, με κάρτα παρακαλώ. Και τους δύο δεν έχει λεφτά. Το ξέρουμε. Εγώ είμαι ο φτωχός. Ναι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Απλώς έχασα ένα στοίχημα εχθές, καταλαβες. Αυτό το βουνό είναι το κερατοβούνι. Έλα ρε. Αυτό διακρίνεται ένα πιάτο. Ναι. Αυτό το πιάτο ήταν μια παλιά αμερικάνικη βάση εκεί πέρα, μπορεί και ελληνική. Και μας έχουν ζητήσει να πάμε να δώσουμε τα φώτα μας, γιατί δεν μπορούν να πιάσουν κατά με τα ραντάρ τους αφιστικούς πυράβλους του Ιράν. Αλλά τους είπα, θα έρθουμε, αλλά πρώτα θα πιούμε ένα καφέ. Ναι. Θα ήθελα να πάω να με γράψει ρε παιδί μου και εμένα λίγο. Τώρα πάμε στο πιο ωραίο σπίτι των Λεγρενών. Αυτό εδώ το σπίτι δεξιά του Γιαννακόπουλου που βλέπεις. Ναι. Εδώ και ένα πολύ ωραίο κλεισάκι. Όπα ρε. Φτάσαμε. Αμάν. Το έχει μια Αμερικανίδα, η οποία έρχεται κάνα μήνα το καλοκαίρι μόνο. Και αν Χωνιάδες των λαών. θα σηκώσεις και ντρόν, Λοιπόν, η ομορφιά. Πάτροκλος, Μακρόβισσο και Ακύθνος Έρυφος Ίφνος. Αριστερά μας, είναι και γκολώνες. κολόνες, Για πες Παύλο. Είδα μωρέ κάνεις. Ευτυχώς σωθήκαμε τελευταία στιγμή. Αλλά έχει κι άλλο, Άγιο. Άγιο είχαμε. Τώρα ήθελε ένα ντρονάκι. Δύσκολες συνθήκες τώρα, λάσπη όπως βλέπεις εδώ πέρα. Τώρα ήθελε ένα ντρονάκι, αλλά γάματα. Το κόμμα είναι βαθύ, σαφρό. Δεν είναι εύκολες συνθήκες τώρα να βρεις. Ατέλειωτα χιλιόμετρο μετά το χιλιόμετρο. Απελπισία. Περνάνε από την άλλη τρακτέρ, καταλαβαίνετε ότι αυτές οι συνθήκες είναι συνθήκες που δύσκολα θα αντιμετωπίσεις. Καλημέρα! Καλημέρα.
Κοίτα όμως μια διαδρομή από το πουθενά. Πάρα πολύ ωραία. Δύσκολα, Γιώργο, πρόσεχε. Όπως σώθηκα ρε, τελευταία στιγμή ρε. Δόξα τω Θεώ, Παναγία μου. Πονάει η κολοτριπίδα, χωρεγά μου. Adventure με πονεμένες κολοτριπίδες. Τι αριστερά, σοβαρά μιλάς? Ναι. Θα σου πω, τα ψηλότερα λένε να ζέλα έκλεισα σπίτι. Έχει πρώτες. Φρέσκα αυγά κάθε μέρα. Τι λέει, για δες κάτι λέει. Γεια. Ναι. Ένα γύρισμα πάνω. Έλα ρε, ποιος κάνει γύρισμα? Και εγώ διευθύνης φωτογραφίας είμαι. Ποιος είναι? Μια ταινία είναι τώρα. Ποια ταινία είναι? Αυτή με τον Brad Pitt. Χωνιάδες των λαών.